Πολλοί έχουν την ψευδαίσθηση ότι το τσάι πίνεται μόνο ζεστό. Εμείς θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να το κάνετε κρύο για το καλοκαίρι. Μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε τσάι θέλετε, να βάλετε 2 κουταλιές της σούπας σε ένα μπουκάλι. Η ποσότητα του τσαγιού είναι ενδεικτική, ανάλογα το μπουκάλι που θα χρησιμοποιήσετε και πόσο έντονη ή όχι θέλετε τη γεύση. Και να γεμίσετε το μπουκάλι με νερό. Αν σας αρέσει να νιώθετε τη γεύση του τσαγιού, θα προτιμήσετε μαύρο ή πράσινο τσάι. Ενώ τα βοτανικά είναι πιο δροσιστικά, καθώς καταλαβαίνετε πιο πολύ τη γεύση των φρούτων. Ανακατεύετε καλά. Είναι σημαντικό όλα τα φύλλα του τσαγιού να κουμπάνε το νερό. Και τοποθετείτε στο ψυγείο για περίπου 12 ώρες. Και έτσι, μετά από 12 ώρες, το τσάι μας είναι έτοιμο. Με ένα σουρωτήρι σουρώνουμε τα φύλλα. Και έτσι μπορούμε να έχουμε στο ψυγείο μας ανά πάσα στιγμή ένα πολύ ωραίο και δροσιστικό τσάι με όλες τις ευεργετικές ιδιότητες του τσαγιού που επιλέγουμε. Στην υγειά σας!